Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας, Τσέβας εδώ και είμαι σήμερα κοντά σας για να σας παρουσιάσω το RFS Profile Tool. Το RFS Profile Tool είναι ένα εργαλείο με το οποίο μπορείτε να δείτε το skin από οποιοδήποτε παίκτη θέλετε και να το κατεβάσετε. Λοιπόν, όταν το κατεβάσετε από το link στο description θα πάρετε αυτό το zip εδώ πέρα, βάλετε το που θέλετε σε ποιο φάκελο θέλετε και το κάνετε extract here για να βγει το αρχείο εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε. Λοιπόν, το πρόγραμμα μας έχει ανοίξει. Λοιπόν, και πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Αυτό το skin είναι το δικό μου, αυτό που έχω αυτή τη στιγμή. Και πάμε να κατεβάσουμε κάποιο skin. Λοιπόν, ας δούμε το skin του Γιοργάρας. Πατάμε Find Skin και το πρόγραμμά μας ψάχνει να βρει το skin του παίκτη. Λοιπόν, άδωσε ο Γιοργάρας. Εδώ βλέπουμε Full Body View, όλο το skin πως είναι, το σώμα κτλ. Το κεφάλι πως είναι, του skin, χωρίς το κράνος. Το κεφάλι είναι ένας απλός Steve εδώ πέρα στην προκειμένη περίπτωση. Και το κράνος είναι απλά αυτά τα γυαλιά. Για όσους δεν γνωρίζουν, όταν φτιάχνουμε ένα skin στο Minecraft, είναι διαφορετικό το κεφάλι και είναι ένα ακόμα στρώμα από πάνω από το κεφάλι, το οποίο μπορούμε να βάλουμε σαν κράνος και φαίνεται λίγο πιο τρισδιάστατο. Λοιπόν, από εκεί και πέρα μπορούμε να κατεβάσουμε αυτό το skin αν πατήσουμε στην επιλογή Download. Successful download of the skin Γιοργάρας. Λοιπόν, εδώ έχω κατεβάσει εγώ κάποια skins και η ρύθμιση του προγράμματος είναι να αποθηκεύει σε αυτό το φάκελο RFS Profile το skin με το όνομα του παίκτη σε PNG. Από εκεί και πέρα μπορείτε να πάρετε την εικόνα και να το ανεβάσετε στο προσωπικό σας προφίλ ώστε να έχει το ίδιο skin με τον Γιοργάρας. Λοιπόν, credits για να δείτε πληροφορίες και copyrights για το προγραμματάκι. Λοιπόν, αυτά από μας. Ελπίζω να σας άρεσε το πρόγραμμα και να σας βοηθήσει. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Γεια σας.